Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Το 1871 μέτρα Γερμανία ενοποιείται αφού πρώτα νίκησε τους Γάλλους στον Γαλλοπρωσικό πόλεμο. Το 1873 ο Μπίσμαρκ, φοβούμενος μην τυχόν συμμαχήσει η Γαλλία με τη Ρωσία, αποφασίζει να δημιουργήσει μια συμμαχία με τη Ρωσία και την Αυστρο-Ουγγαρία, αλλά επειδή οι δύο τελευταίες τσακώνονταν για τα Βαλκάνια, η Ρωσία φεύγει από τη συμμαχία. Την ίδια στιγμή πάλι οι εχθροί ήρθαν πιο κοντά, βλέποντας τη Γερμανία ως έναν σοβαρό ανταγωνιστή. Το απικιακό θέμα έκανε τις δυνάμεις και ειδικά την Αγγλία να φοβηθούν περισσότερο τη Γερμανία και ας που ανταγωνίζονταν στα ίσα την Αγγλία σε βιομηχανία και ναυτικό. Το 1879 δημιουργούνται οι κεντρικές δυνάμεις με την ένταξη της Ιταλίας στη συμμαχία και οι υπόλοιπες δυνάμεις ως ανταπάντηση το 1907 δημιουργούν την Αντάρ. Από το 1910 οι δυνάμεις ήταν σε έναν ανταγωνισμό για το ποια δύναμη έχει πιο δυνατό στρατό, προσπαθώντας έτσι να φοβήσουν τον αντίπαλο. Το κλίμα ήταν γενικά περίεργο επειδή όλοι θέλανε να κατακτήσουν κάτι. Από την άλλη, στα Βαλκάνια από τις αρχές του 19ου αιώνα χώρες σαν την Ελλάδα, τη Σερβία, τη Βουλγαρία και άλλες κερδίζουν την ανεξαρτησία τους και αρχίζουν να διεκδικούν και άλλα εδάφη εις βάρος της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Αυτά τα συμφέροντα ήταν που πυροδότησαν τους Βαλκανικούς πολέμους. Εκτός από αυτά τα πράγματα δημιουργούνται τα φώτα, τα πρώτα αυτοκίνητα και τα αεροπλάνα, όμως μαζί με αυτά εξελίχθηκαν και τα όπλα. 28 Ιουλίου του 1914 ο Σέρβος εθνικιστής δολοφονεί τον διάδοχο της Αυστρίας Φραγκίσκο Φερδινάντο, με αποτέλεσμα η Αυστρία να στείλει ένα τελεσίγραφο με 10 όρους που επίτηδες ήταν αδύνατοι να πραγματοποιηθούν και έτσι η Σερβία αρνείται, κάνοντας την Αυστρο-Ουγγαρία να κηρύξει πόλεμο στη Σερβία. Αυτή η στρατιωτική σύραξη οδήγησε στον καταστροφικότερο πόλεμο που είχε γνωρίσει μέχρι τότε η ιστορία. Η Ρωσία εγγυόταν την ασφάλεια της Σερβίας και γι' αυτό κηρύττει τον πόλεμο στην Αυστρο-Ουγγαρία και ύστερα η Γερμανία κηρύττει πόλεμο στη Ρωσία και ύστερα η Γαλλία κηρύττει πόλεμο στη Γερμανία και στον πόλεμο μπαίνει και το Μαυροβούνιο. Η Γερμανία ήξερε ότι θα έπαιρνε 2 εβδομάδες για τη Ρωσία να ετοιμαστεί για πόλεμο και γι' αυτό προσπάθησε να εισβάλει στη Γαλλία. Αλλά η Γαλλία δεν ήταν πρόθυμη να ξανακάνει τα ίδια λάθη όπως το 1870 και γι' αυτό είχε χτίσει φρούρια στα σύνορα της με τη Γερμανία. Αφού απέτυχε να περάσει τα σύνορα, η Γερμανία αποφασίζει να εκτελέσει το σχέδιο Σλίφεν, δηλαδή να περάσει τα στρατεύματα της μες στο Βέλγιο, όμως για κακή τους τύχη οι Βέλγοι αντιστάθηκαν, καθυστερώντας κατά πολύ τα σχέδια των Γερμανών ενώ οι Άγγλοι μπαίνουν στον πόλεμο. Αλλά οι Γερμανοί προχώρησαν μέσα στο Βέλγιο και εισβάλλουν στη Γαλλία. Από την άλλη, η Ρωσία ετοιμάστηκε πιο γρήγορα για πόλεμο, με αποτέλεσμα να ξεφτυλίσουν τους Αυστρο-Ούγγρους και να μπουν λίγο στην Ανατολική Πρωσία, όπου και οι Γερμανοί την ανακατέλαβαν. Στο δυτικό μέτωπο, οι Γερμανοί φτάνουν 80 χιλιόμετρα έξω από το Παρίσι, αλλά μετά από τη μάχη του Μάρνη, οι Γερμανοί οπισθοχωρούν. Τότε οι δύο πλευρές κάβουν χαρακόμματα από τα γαλλογερμανικά σύνορα μέχρι τη Βόρεια Θάλασσα. Επίσης, χρησιμοποιούνται για πρώτη φορά χημικά όπλα, ζέπελινγκς, τανκς και αεροπλάνα. Την ίδια στιγμή όμως μπαίνουμε καινούριες χώρες στον πόλεμο. Η Ιαπωνία, θέλοντας μετά τον Ρωσιαπωνικό πόλεμο και την κατάληψη την Κορέα στο 1910 να επεκτείνει την επιρροή της, μπαίνει στον πόλεμο και καταλαμβάνουν τις γερμανικές αποικίες στην Ασία. Όμως και οι κεντρικές δυνάμεις βρήκαν έναν δυνατό σύμμαχο, την Οθωμανική Αυτοκρατορία, που τον τελευταίο καιρό ήταν με το ένα πόδι στον τάφο. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία με την αρχηγία του Ενβέρ Πάσα ανοίγει ένα νέο μέτωπο στον Καυκάσο και στη Μέση Ανατολή. Δεν πήγε πολύ καλά. Από την άλλη, στο αρχικό μέτωπο η Σερβία υπήρχε ακόμα και αυτό δεν άρεσε. Η Αυστρία προσπάθησε να πάρει το Βελιγράδι 2 φορές και τις 2 φορές πήγαν κατά διαόλου. Στη συνέχεια ήθελαν και άλλες χώρες να μπουν στον πόλεμο. Η Ιταλία ήταν γνωστό ότι δεν πήγαινε την Αυστρο-Ουγγαρία και γι' αυτό οι δυνάμεις την πλησίασαν και της υποσχέθηκαν εδάφη εις βάρος της Αυστρο-Ουγγαρίας και της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και έτσι η Ιταλία ως ένας έμπιστος σύμμαχος μπαίνει στον πόλεμο. Στο πλευρό της Αντάρ. Τώρα στο αρχικό μέτωπο με τους Ρώσους στην Ανατολή και τους Ιταλούς στη Δύση, η Αυστρο-Ουγγαρία ήταν στριμωγμένη και γι' αυτό οι κεντρικές δυνάμεις πείθουν τη Βουλγαρία να μπει στον πόλεμο, υπόσχοντας εδάφη στη Βαρντάσκα, στη Μακεδονία και κάτι από Ρουμανία. Τότε βουλγαρικές στρατιές μπαίνουν στη Σερβία και με τη βοήθεια των Αυστρο-Ούγγρων βγάζουν νοκάουτ τη Σερβία και το Μαυροβούνιο και ύστερα εισβάλλουν στην τότε ουδέτερη Αλβανία, επειδή εκεί είχαν φύγει τα σερβικά στρατεύματα που μεταπήγαν στην Κέρκυρα. Στην Ελλάδα υπήρχαν εσωτερικά προβλήματα γιατί ο πρωθυπουργός Ελευθέριος Βενιζέλος ήταν υπέρ να μπει η Ελλάδα στον πόλεμο στην πλευρά της Αντάρ, ενώ ο βασιλιάς Κωνσταντίνος, ο πρώτος επηρεασμένος από τον Μεταξά και τη γυναίκα του, ήταν υπέρ της ουδετερότητας. Μπες! Όχι! Μπες! Όχι! Μπες! Όχι! Οι εντάσεις αυτές οδήγησαν τον Βενιζέλο να παραιτηθεί 2 φορές γιατί ο βασιλιάς δεν τον άφηνε να βάλει την Ελλάδα στον πόλεμο και έτσι ξεκίνησε ο εθνικός διχασμός, όπου τα απομεινάρια του θα ταλάνιζαν για αρκετά χρόνια ακόμα την Ελλάδα. Το 1916 μπήκε όμορφα και ωραία για τους στρατιώτες, μέχρι να ξεκινήσουν οι 3 πιο αιματηρές επιχειρήσεις ολοκλήρου του πολέμου. Το δυτικό μέτωπο παρέμενε σταθερό, γι' αυτό η Γερμανία αποφάσισε να χτυπήσει τους Γάλλους όσο πιο βαριά γίνεται, και έτσι πήρε χώρα η μάχη του Βερντέν με τις γαλλικές θέσεις να μένουν σταθερές. Βόρεια της Γαλλίας ξεκινάει η μάχη του Σομ, η οποία μόνο την πρώτη μέρα άφησε 60.000 νεκρούς. Στη Μέση Ανατολή οι Άραβες επαναστατούν με αντάλλαγμα ένα αραβικό κράτος, υπόσχεση των Άγγλων.
Στην Ελλάδα οι έντασεις τονωθήκαν περισσότερο αφού πρώτα δόθηκε η Δυτική Μακεδονία και Δέλτα σώματο στρατού στους Γερμανούς. Ο Βενιζέλος πηγαίνει στη Θεσσαλονίκη και δημιουργεί προσωρινή κυβέρνηση, την Εθνική Άμυνα, και κάπως έτσι η χώρα χωρίστηκε στα δύο, με το κράτος της Θεσσαλονίκης να κηρύττει τον πόλεμο στις κεντρικές δυνάμεις, ενώ το κράτος των Αθηνών έπιασε πείνα λόγω του ναυτικού αποκλεισμού. Να αναφέρω όμως πως στο Ανατολικό μέτωπο η Ρωσική Αυτοκρατορία ήταν αρκετά φτωχή. Ήταν σε μια περίοδο οικονομικής κρίσης και ο λαός άρχισε να κουράζεται από τους συνεχείς πολέμους και από τον ίδιο τον Τσάρο, ο οποίος δεν ήταν και ο πιο ικανός. Οι περισσότερες επιδρομές εναντίον των Γερμανών που έγιναν το 1916 ήταν αποτυχίες. Για παράδειγμα, η επίθεση στη Λίμνη Νάρατς και η επίθεση στο Μπαράνοβιτς. Ο στρατηγός Αλέξη Μπρούσιλοφ κατάφερε να επιβλέψει μια επιτυχημένη επίθεση εναντίον της Αυστρο-Ουγγαρίας που έγινε γνωστή ως επίθεση Μπρούσιλοφ. Τον Αύγουστο του 1916 όμως η Ρωσία είχε και ένα νέο σύμμαχο, το Βασίλειο της Γερμανίας. Καθώς η Αντάτ υποσχέθηκε στην Ρουμανία την περιοχή της Τρανσιλβανίας, η οποία ανήκε στην Αυστρο-Ουγγαρία, σε αντάλλαγμα φυσικά με την υποστήριξη της Γερμανίας. Τα στρατεύματα λοιπόν έκαναν την εισβολή τους στην Τρανσιλβανία και δυστυχώς δεν κατάφεραν να πάρουν την Τρανσιλβανία. Παρόλο που είχαν στην αρχή κάποιες επιτυχίες, οι Γερμανοί κατάφεραν και τους έδιωξαν, όπως και οι Αυστρο-Ουγγαροί. Όταν η Βουλγαρία έκανε την επίθεση στους Ρουμάνους νότια. Στη Ρωσία είναι ένα γεγονός το οποίο θα αλλάξει την ιστορία της για πάντα. Έγινε επανάσταση από τους κομμουνιστές, με αρχηγό τον Βλαδίμιρο Λένιν. Να αναφέρω πως ένας λόγος που έγινε τον Βρένη Επανάσταση ήταν ο πόλεμος. Η Ρωσία εξαρτήθηκε πάρα πολύ από αυτόν τον πόλεμο και ήταν φτωχή. Τώρα η οικονομική κατάσταση έγινε ακόμα χειρότερη. Ο Τσάρος Νικόλαος ο δεύτερος παραιτήθηκε από τη θέση του και δημιουργήθηκε μια προσωρινή κυβέρνηση της Ρωσίας. Και ο αρχηγός ήταν ο Γεώργη Λβόβ, ο οποίος τελικά αντικαταστήθηκε από τον Αλεξάνδερ Κέρενσκι. Παρόλο που ήταν σε μεγάλο πρόβλημα, συνέχισε να συμμετέχει στον πόλεμο μαζί με τη Ρουμανία και την Αντάτ, αλλά τελικά ανατράπηκε από τους Μπολσεβίκους τον Οκτώβριο του 1917. Τελικά λοιπόν δημιουργήθηκε νέα κυβέρνηση από τους Μπολσεβίκους, έκανε υπογραφές με τις κεντρικές δυνάμεις και στη συνθήκη του Μπρέστ η Λίτοφσκ απομάκρυνε τη Ρωσία από τον πόλεμο και προχώρησε σε μεγάλες εδαφικές παραχωρήσεις. Η Ρουμανία επίσης παραδόθηκε και υπέγραψε μια συνθήκη που έμοιαζε πάρα πολύ, και αυτές οι δύο συνθήκες ακυρώθηκαν μετά τη διάλυση των κεντρικών δυνάμεων τον Οκτώβριο του 1918. Συνοψίζοντας λοιπόν, το Ανατολικό μέτωπο ήταν ένα μέτωπο το οποίο είχε τεράστιες απώλειες για την Ρωσική Αυτοκρατορία, η οποία έχασε τις περισσότερες μάχες της και προκάλεσε τον μεγάλο εκνευρισμό του λαού. Έτσι λοιπόν, το 1917 η Γερμανία πήρε πολλά εδάφη από την Ρωσία, από τη συνθήκη που υπέγραψε. Πήρε Ουκρανία, πήρε Βαλτικά κράτη, πήρε Λευκορωσία, ακόμα και την Γεωργία πήρε. Να αναφέρω πως η Ρωσία είχε πάνω από 3 εκατομμύρια νεκρούς και μετά την διάλυσή της δημιουργήθηκε η Σοβιετική Ένωση, η οποία πήρε μέρος στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και τελικά αποδείχθηκε ότι ήταν πολύ πιο ισχυρή από την Ρωσική Αυτοκρατορία. Εν τω μεταξύ, οι Γερμανοί ενθουσιάστηκαν με την αποχώρηση της Ρωσίας από τον πόλεμο, τώρα μπορούσε να στείλει ολόκληρες στρατιές στο δυτικό μέτωπο. Αλλά για κακή τους τύχη, οι ΙΠΑ λόγω ενός γράμματος που έστειλαν οι Γερμανοί στο Μεξικό για πόλεμο κατά τον ΙΠΑ, κηρύζουν τον πόλεμο κατά των κεντρικών δυνάμεων. Μεγαλειότατε, η Αντάτ αρχίζει να χτυπάει την Αθήνα. Τι θα κάνουμε? Μην ανησυχείς. Ξέρω τι θα κάνω. Θα απαρτηθώ από την εξουσία και θα προωθήσω τον Βενιζέλο. Όχι βέβαια, θα βάλω το γιο μου στην εξουσία, τον Αλέξανδρο. Ποιο είναι το χειρότερο πράγμα που θα μπορούσε ποτέ να συμβεί, Ενώ την ίδια στιγμή το ενωμένο πλέον ελληνικό κράτος κήρυξε τον πόλεμο στις κεντρικές δυνάμεις. Οι Γερμανοί πανικοβλήθηκαν με την εμπλοκή των Αμερικανών στον πόλεμο και γι' αυτό ο πλέον αρχιστράτηγος Έρικ Λούντερντοφ ετοίμασε μια τελική επίθεση, στην οποία τα γερμανικά στρατεύματα έκαναν επίθεση στον ποταμό Σόμ και ύστερα επιτέθηκαν στους Βέλγους και Πορτογάλους στη Φλάντα, και μετά πήρε μέρος η δεύτερη μάχη του Μάρνη, στην οποία τα γαλλοαγγλικά στρατεύματα σταμάτησαν τα γερμανικά.
Αυτή η επίθεση κατατρόμαξε τους συμμάχους Κιάς που 4 χρόνια μετά οι Γερμανοί βρισκόντουσαν 80 χιλιόμετρα έξω από το Παρίσι. Όμως οι σύμμαχοι σε μια τελευταία επίθεση όθησαν τους Γερμανούς πίσω στα σύνορα και εκτός εκ τούτου οι κεντρικές δυνάμεις έχαναν από όλα τα μέτωπα με τη Βουλγαρία να συνθηκολογεί πρώτη μετά η Οθωμανική Αυτοκρατορία μετά την Αυστρο-Ουγγαρία και στο τέλος στις 11 του 1918 στις 11 η ώρα η Γερμανία συνθηκολογεί βάζοντας έτσι τέλος στον πόλεμο. Η συνθήκη στην Αιγή ήταν πολύ καταστροφική για τη Βουλγαρία. Με τη συνθήκη αυτή λοιπόν οι Βούλγαροι αναγκάστηκαν να παραχωρήσουν εδάφη της Μακεδονίας στην Ελλάδα, επίσης να παραχωρήσει λίγα εδάφη στα σύνορα με τη Ρουμανία, επίσης αρκετά εδάφη τα οποία είχε πάρει από την Σερβία έπρεπε επίσης να τα παραχωρήσει. Επίσης με τη συνθήκη αυτή η Βουλγαρία έχασε το δικαίωμα να πάρει παραπάνω εδάφη όπως την Ανατολική Θράκη που την ήθελε. Τέλος, η Βουλγαρία έπρεπε να μειώσει τον στρατό της σε 20.000 στρατιώτες. Επίσης αναγκάστηκε να πληρώσει αποζημίωση, η οποία σήμερα αντιστοιχεί σε περίπου 400 εκατομμύρια δολάρια. Η συνθήκη των Σεβρών ήταν η συνθήκη η οποία υπέγραψε η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Σύμφωνα με τη συνθήκη αυτή, η Οθωμανική Αυτοκρατορία θα πρέπει να διαλυθεί και να γίνει διαμοιρασμός των εδαφών της. Με τη συνθήκη αυτή η Ελλάδα πήρε πολλά εδάφη. Συγκεκριμένα πήρε το μεγαλύτερο μέρος της Ανατολικής Θράκης, πήρε ακόμα και την Ύβρο και την Τέρμιδο. Επίσης πήρε μερικά τα εδάφη της Τουρκίας, δηλαδή οι εδάφη τα οποία ήταν η Σμύρνη και οι περιοχές κοντά στη Σμύρνη. Η συνθήκη αυτή ήταν πολύ καταστροφική, καθώς η Τουρκία έχασε και εδάφη και αμέσως μετά ξεκίνησε και η Μικρασιατική εκστρατεία, όπου μετά το τέλος αυτού του πολέμου η συνθήκη των Σεβρών καταργήθηκε και αντικαταστήθηκε από τη συνθήκη της Λουζάνης και έτσι δημιουργήθηκε το τουρκικό κράτος. Η συνθήκη του Τριανών έχει να κάνει με το βασίλειο της Ουγγαρίας. Με τη συνθήκη αυτή το μισό της Αυστρο-Ουγγαρίας, η Ουγγαρία δηλαδή, έγινε ανεξάρτητο κράτος. Το βασίλειο της Ουγγαρίας αναγκάστηκε να μειώσει τον στρατό του σε περίπου 30.000 άνδρες και επίσης έγινε περίκλειστο κράτος. Επίσης και η Αυστρία έγινε περίκλειστο κράτος και το ναυτικό της Αυστρο-Ουγγαρίας επίσης σταμάτησε να υπάρχει. Επίσης έπρεπε να πληρώσει και αυτή μερικές αποζημιώσεις για τον πόλεμο. Δυστυχώς η συνθήκη αυτή προκάλεσε μεγάλη δυσαρέσκεια στον λαό της Ουγγαρίας. Η συνθήκη του Αγίου Γερμανού είχε να κάνει με την Αυστρία. Σύμφωνα με αυτήν η Αυστρο-Ουγγαρία θα σταματούσε να υπάρχει, η Αυστρία θα γινόταν ανεξάρτητο κράτος, επίσης περίκλειστο, και θα πρέπει να αναγνωρίσει το κράτος της Ουγγαρίας. Και θα έκανε όλα της τα εδάφη. Θα μείνει το στρατό της σε 30.000 άνδρες περίπου, θα πρέπει να πληρώσει πολεμικές αποζημιώσεις. Επίσης δεν θα μπορούσε να ενωθεί με την Γερμανία άμα δεν έπαιρνε την έγκριση από την κοινωνία των εθνών. Να μιλήσω συγκεκριμένα, δημιουργήθηκαν νέα κράτη όπως η Τσεχοσλοβακία και η Ιουγκοσλαβία. Παραχώρησε εδάφη στην Πολωνία και πλέον δεν είχε ναυτικό. Η συνθήκη των Βερσαλλιών ήταν η συνθήκη η οποία αφορούσε τη Γερμανία και οι όροι ήταν πολλοί. Αρχικά η Γερμανία έπρεπε να δώσει πάρα πολλά εδάφη. Έδωσε εδάφη στην Δανία στο προηγούμενο ψήφισμα, έδωσε κάποια εδάφη τα οποία είχε κερδίσει από την Γαλλία σε προηγούμενους πολέμους, εδάφη στην Ανατολική Πρωσία και το Πουζάν θα έδωσε λεφτά στην Πολωνία, έπρεπε να αναγνωρίζει και να σέβεται την ύπαρξη της Αυστρίας, έπρεπε να μειώσει τον στρατό της σε 100.000 άνδρες, χωρίς αεροπορία, χωρίς καλό ναυτικό, χωρίς χρήση βαρέων όπλων και χημικών. Οι όροι ήταν πάρα πολλοί. Έπρεπε να πληρώσουν τεράστια ποσά, έπρεπε να δίνουν εκατομμύρια τόνους άνθρακα στο Βέλγιο, ακόμα σε πολλές χώρες. Ακόμα και στη Γαλλία έπρεπε να δίνουν άνθρακα. Ο Πρώτος Παγκόσμιος άφησε πίσω του 20 εκατομμύρια νεκρούς και εκατομμύρια τραυματίες.
Ολόκληρες αυτοκρατορίες καταστράφηκαν, πιο αδύναμα κράτη χρωστούσαν τα άντερα τους στους συμμάχους που οι οποίοι χρωστούσαν τα διπλάσια στις ΗΠΑ, οι οποίες αναδείχθηκαν σε υπερδύναμη. Ο χάρτης είχε αλλάξει εντελώς. Δημιουργείται η κοινωνία των εθνών, η οποία ο σκοπό της ήταν να αποτρέψει να γίνει ένας άλλος πόλεμος. Αλλά η συνθήκη των Βερσαλιών άφησε ανοιχτά ζητήματα που σε αυτά πάτησαν άνθρωποι, οι οποίοι θα μπορούσαν να καταλήξουν τον κόσμο σε έναν ακόμα αιματηρό πόλεμο.